Θέλω να μου συνεχίσει το άλλο το αλάτι που είναι το τετράγωνο, ας πούμε. Αυτό είναι το τηγανάκι, να φανταστώ. Αυτό είναι το ταψί. Είναι πιο μεγάλο ταψάκι, είναι το τετράγωνο ταψάκι. Είναι κάτι, μπορεί να μπει ένα φιλέτο πάνω, μπορεί να μπουν 2-3 μικρά μπριζολάκια, μπορεί να μπει ένα μπιφτέκι. Ρε παιδιά, έχω πάθει πλάκα, δεν το έχω ξαναδεί αυτή την πατέντα. Σου λέω μπες μέσα στο YouTube, πάτα Saltic Products και θα δεις το σεφ μας να κάνει πάρα πολλές συνταγές. Ερώτηση. Το .com εμένα μου λέει ότι έχουμε βλέψεις και να πάμε τα δικά μας προϊόντα από Ελλάδα στο εξωτερικό. Είμαστε Κύπρο, έχουμε συνεργασία με Γερμανία, προχωράμε. Πολύ ωραία, αυτό μου αρέσει. Μπράβο, παιδιά, σε εύχομαι worldwide. Να είστε καλά. Μιλάμε στον πληθυντικό συγκεκριμένα να πω τι βλέπεις, παιδί μου, τη μαμά στην τηλεόραση, κούκλα δεν βγαίνει. Έτσι, χτίστη. Λοιπόν, να πούμε, μιλάμε στον πληθυντικό γιατί είσαστε όλα νέα παιδιά, δεν είσαι μόνη σου. Ακριβώς. Εσύ απλά αντιπροσωπεύεις αυτή τη στιγμή. Είσαστε μια ομάδα νέων ανθρώπων με τρομερή όρεξη και να σου πω και κάτι. Τρομερό μυαλό, γιατί για να το σκεφτείς αυτό είναι μια επένδυση που έχει πάρα πολύ μέλλον μπροστά της. Κοίταξε να δεις, είναι κάτι το οποίο καταρχάς το έχουμε χρησιμοποιήσει πρώτα εμείς στους εαυτούς μας και στις οικογένειές μας. Σιγουρευτήκατε. Το οποίο είναι το βασικότερο. Ναι, είχατε κάποιο πρόβλημα κάποιος στην οικογένεια και το δοκιμάσατε και είπατε Νομίζω όλοι δεν έχουμε προβλήματα. Δηλαδή από αλλεργίες, από προβλήματα χώνευσης, από θηροειδή, από πίεση. Οπότε από εκεί εμπνευστήκατε και είπατε θα κάνουμε αυτό, δηλαδή είδατε μια λύση. Και είπατε θα κάνουμε αυτή την επιχείρηση. Είναι κάτι το οποίο εγώ το είχα δει πολύ και στο εξωτερικό και ήταν κάτι το οποίο μου άρεσε. Και απλά το ψάξαμε δηλαδή πολύ περισσότερο. Και γι' αυτό κάναμε και ένα branding το οποίο δεν, δηλαδή και το όνομα και η ονομασία και οι συσκευασίες είναι αυτές καθ' αυτές ελληνικές. Έχουν φτιαχτεί από ελληνική εταιρεία και τους ευχαριστώ πάρα πολύ που μας βοηθήσανε. Δεν το έχουμε πάρει, δεν είμαστε μεταπράτες. Να σε ρωτήσω, κάνει να το πω ρε παιδιά, αυτό κάνει μια μεγάλη εκπομπή με ένα πολύ μεγάλο και αγαπητό πρόσωπο, μάγειρας, δεν ξέρω τι είναι. Αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να κάνω και λάθος, σας ζητώ συγγνώμη, αλλά εγώ θα το πω αυτή τη στιγμή. Η κουζίνα της μαμάς, με τον Ευτύχη τον Πλέτσα. Με τον Ευτύχη τον Πλέτσα. Δικά σας δεν είναι αυτά τα προϊόντα, ναι. Λοιπόν, να πω ότι επίσης πολύ έξυπνο παιδί ο Ευτύχης. Δεν ξέρω αν σας βρήκε, τον βρήκατε. Και πολύ καλό παιδί. Ήμασταν φίλοι και... Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Αυτά που βγάζει πάντως σε συνδυασμό φαντάζομαι με τα δικά σας προϊόντα, γιατί ο Ευτύχης είναι φανταστικός αυτά που κάνει και στη δημιουργία του. Αλλά τώρα ήρθε σε συνδυασμό, αυτό μου φαίνεται και ήρθε και έδεσε. Είναι ένα άτομο το οποίο θεωρώ. Αγαπώ Ευτύχη Μπλέσσα, να ξέρεις. Και άμα μπορείς να κάνουμε και καλή θετική ενέργεια, μπορούμε να κάνουμε ένα event εδώ. Όχι. Θέλω το event της καρδιάς μου να κάνει φυσικά. Μπορεί να μου τραγουδάει με την κιθάρα. Έτσι, όλη μέρα όμως. Αυτό που βλέπεις είναι ο Ευτύχης, δεν είναι κάτι άλλο. Και είναι και στα κυβικά μου ο Ευτύχης, δεν είναι. Ηλέκτρα μην ακούς εσύ, μη θυμώνεις. Α, έχει ηλέκτρα, κάτσε αυτό δεν μου το πες. Αν έχει ηλέκτρα, θα μου κρατήσει ηλέκτρα. Θα πάω σε άλλο μάγειρα μεθαύριο. Μου φέρει κάτι άλλο. Θα δούμε, όχι, τώρα πέρα από την πλάκα, ο Ευτύχης είναι ένα πολύ χαρούμενο παιδί. Εγώ ήθελα να τονίσω ότι ο Ευτύχης τόλμησε. Δηλαδή δημιούργησε όλο αυτό στη δημιουργία του, στην καλλιτεχνία του. Ακριβώς. Αυτό ήθελα να τονίσω μόνο. Λοιπόν, είπαμε το άλλο το μεγάλο το ταψάκι είναι για τις μερίδες. Θέλω να μου δείξεις τι άλλο έχεις εκεί. Για το φαγητό, μιλάμε για τη σειρά, έτσι. Τα έχεις ξεχωρίσει. Είναι η σειρά πορτοκαλί και σειρά μπλε. Ακριβώς. Η πορτοκαλί είναι η βρώσιμη, είναι ό,τι έχει σχέση με το φαγητό και η τυρκουάζ είναι ό,τι έχει σχέση με την. Οπότε τελειώσαμε την πορτοκαλί σειρά. Ναι. Αυτά ήταν μόνο καλά. Ναι. Ούτως ή άλλως αυτά τα λίγα προϊόντα που βλέπεις κάνουν πολλά πράγματα. Ακριβώς. Ωραία. Και έχουμε ένα πολύ δυνατό site όπου μπορούν να μπουν, να ενημερωθούν, να διαβάσουν. Υπάρχουν φωτογραφίες από τα λατορυχεία. Πώς θα χρησιμοποιήσουμε Παιδιά, εκεί θα μου κάνετε τη φωτογράφηση στο λατορυχείο. Τι λες εγώ. Γιατί δεν γίνεται λατορυχείο φωτογράφηση. Εντάξει. Θα πάμε γούνα, δεν θα κρυώνω. Παναγία. Όχι, δεν είναι μόνο το θέμα το κρύο, δεν ξέρω άμα θα επιστρέψεις. Αν θα περάσεις καλά και πού θα πας. Γιατί μου κάνουνε. Ενημερωθήκαμε πριν. Θα πάω με ασφάλεια. Λοιπόν, επίσης θα τα αναποκαλύψουμε όλα στην πορεία. Ετοιμάζουμε μια δυνατή καμπάνια. Στα είπα εσένα και πριν. Εγώ τα ξέρω, ο κόσμος τα ξέρει. Που φυσικά το πρόσωπο Μούσα και τα σχετικά θα είμαι εγώ. Και θα τα πούμε όλα αυτά. Να ρωτήσω κάτι αυτό για τις μασχάλες. Σε ποια κατηγορία πάει, για να μην το πιάσω για να πάω σε βίντεο. Τυρκουάζ είμαστε. Είναι στην καλλιτική. Οπότε πάμε στην καλλιτική. Τελειώσαμε λοιπόν την υγιεινή διατροφή και τα σχετικά. Ακριβώς. Πάμε σε ένα βιντεάκι που έχει επιμεληθεί ο Ντέρεκ Κολιοντάκης. Τι έχεις βρει? Ο Ντέρεκ Κολιοντής σου έχει ετοιμάσει, μια και μιλάμε για καλλιτικά, έναν τραγουδιστή, ο οποίος χρησιμοποιεί πολλά καλλιτικά πάνω του και θα δεις το αποτέλεσμα επί της οθόνης. Ωραία, πάμε να δούμε και μετά να μιλήσουμε για περισσότερη ομορφιά και εσάς από το σπίτι που σας το λέω από τώρα. Τι? Είναι αγόρι. Τζεμιστάρι είναι πάλι. Όχι. Αζίζ.
Μανίλα Λουνούζ. Α, ο Λουνούζ! Για πάμε να δούμε το Λουνούζ. Για go, go, go. Tonight, in the fashion show we call life, got this fire burning inside, and I'm serving hot couture. I'm wearing tonight, in the fashion show we call life, got this fire burning inside, and I'm serving hot couture. I'm wearing Ναι. Αχ, τι όμορφο κοριτσάκι, αυτό σαν και εμένα το δεν κοριτσάκι. Δεν κοριτσάκι αυτό. Αυτή είναι εγώ, με αφρότη το αγοράκι. Όχι, αυτό το παιδάκι που βλέπεις όταν βγάζει τα... Δεν είναι παιδάκι, κοπελάρα εγώ, μια κοπελάρα είδα. Είναι ένας 23χρονος, ο οποίος είναι αγοράκι, δεν έχει ούτε κολαγόνα ούτε σιλικόνες, ούτε τίποτα. Είναι κανονικότατο αγοράκι, με όλη την τριχοφυΐα του τα πάντα. Είναι ένας πάρα πολύ καλός make-up artist, πολύ καλός τραγουδιστής, πολύ καλός μίμος και... Ναι, και είναι και ένα πάρα πολύ όμορφο κοριτσάκι στο αποτέλεσμα, σαν και εμένα. Νάγια μου, ρε Νάγια μου, να σε ρωτήσω κάτι. Καταρχήν, εσείς οι άνθρωποι που ασχολείστε γύρω από αυτό, μιλάτε και προσωπικά. Δηλαδή, κάποιος άνθρωπος θέλει να σας ρωτήσει συγκεκριμένα πράγματα. Έχετε κάποια προσωπικά Facebook? Προσωπικά Facebook όχι, έχουμε όμως το site. Ενώ υπάρχει άνθρωπος στην εταιρεία που τα αναλύει όλα ακριβώς. Ναι, που αν κάτι χρειαστούν και υπάρχουν και συχνές ερωτήσεις μέσα στο site, οπότε κάποιος μπορεί να ανατρέξει εκεί και να βρει, αν δεν τον καλύψει, μπορεί να έχουμε πάρα πολλά ερωτήματα. Πριν περάσουμε στην ομορφιά, γιατί και off camera ο director μου έλεγε. Μάλλον σου έκανε ένα τι ερωτήσει και μου είπε να μην το πούμε, αλλά εγώ θα το πω τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει, αφού θες να το πεις, δεν σου χαλάω, οπότε το είχατε. Λέγαμε για την πλάκα, ας πούμε, έτσι, που είναι τα λάτι. Πες το εσύ, γιατί αξίζει να σημειωθεί? Μας είπες ότι έχει μια διάρκεια ζωής 3 με 4 χρόνια ακριβώς. Ναι. Και εγώ σκέφτηκα, και σκέφτηκα εγώ μέσα μου, ένα φαγητό την ημέρα που λέμε, για παράδειγμα. Εντάξει. Εγώ σκέφτηκα από μέσα μου, εντάξει, για να κρατήσει 4 χρόνια αυτό θα έχει και κάποια κόστος. Λεφτά που δεν μπορεί να πληρώσει ο κάθε ένας. Όταν μου πες την τιμή, η οποία μου πες ότι είναι. Είναι 28 ευρώ. Ναι.
4 χρόνια, ξέρεις πόσα αλάτια έχεις αγοράσει απλά που σου κάνουν κακό. Να σε ρωτήσω κάτι. Δηλαδή. Να σε ρωτήσω πάρα κάτι. πολύ γεύση. Όταν το πλένεις, δηλαδή πώς καταλαβαίνεις ότι αυτό λιώνει σιγά σιγά? Λιώνει σιγά σιγά. Απλά θα αρχίσει και θα βλέπεις ότι αρχίζει και μειώνεται το πάχος του. Αυτό. Η άλλη δοσολογία είναι ανάλογα εσύ πόσο το τρως το Ακριβώς, αλάτι και πόσο θέλεις. Πλήρως το κοινό θαλασσινό αλάτι. Στα πάντα. Στα πάντα, ναι. Έτσι. Απλά για να μην έχουμε καμία απορία, βάζεις την δοσολογία σου. Είναι γι' αυτό σε ρώτησα. Αυτό το πλένεις και κατεβαίνει σταδιακά. Ναι, έτσι. Ωραία. Θέλω να μου πει, αυτό εκεί πέρα τι είναι? Όπα, τι έκανα, ζημιά, παιδιά, ζημιά έκανα. Το σακουλάκι εκεί πέρα που έχει κάτι ροζ πολύ όμορφα, τι είναι αυτό? Εδώ μου λες αυτό. Ναι. Αυτό Μπορώ να το είναι δείξουμε? το αλάτι, ναι, είναι το αλάτι που μπαίνει μέσα στον εισπνοέα. Τι είναι αυτό, έτσι, ο εισπνοέας? Τι είναι? Λοιπόν, Τύπου άσμα μου θυμίζει. ναι, ακριβώς, ο εισπνοέας Ισχύει. πιάνει, είναι σαν να κάνεις ένα εσωτερικό λουτρό άλατος στο ανώτερο αναπνευστικό, λάργα φάρικα και κατώτερο αναπνευστικό. Είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση. Απλά ανοίγεις από κάτω το καπάκι, προσθέτεις το αλάτι που σου δίνουμε, που έχει μια συγκεκριμένη κοκομαντρία για να μην βουλώνουν τα φίλτρα που έχει μέσα. Λίγο πριν γεμίσεις το κλείνεις και απλά κάνεις εισπνοή από το στόμα και κνέεις από τη μύτη. Παιδιά, τρομερό. Το έχει δείξει και η Όπρα με τον Dr. Rose. Έχει βραβευτεί σαν δεύτερο καλύτερο παραϊατρικό προϊόν για το 2010 στην Αμερική. Το οποίο, αν μου επιτρέπετε, σε μια μικρή περιγραφή, σε τι μπορεί να βοηθήσει αυτό? Βοηθάει στο ανώτερο κατώτερο αναπνευστικό λοιμώξεις φλεγμονές, ό,τι έχει σχέση δηλαδή με λίμωξη και φλεγμονή, σε αλλεργικό άσθμα, σε νυχτερινές άπνοιες, σε Δηλαδή ανθρώπους που είναι καπνίζουν. ιατρικό προϊόν, αλλά είναι φυτικό. Σαν ιατρικό. Είναι παραϊατρικό Παραϊατρικό. προϊόν. Επειδή δεν έχει μέσα χημικά. Ακριβώς. Να δεν ρωτήσω έχει κάτι. κορτιζόνες. Είναι σαν αντικατάστατο, πώς λέγεται? Υποκατάστατο, Ναι, υποκατάστατο. υποκατάστατο. Πολύ καλύτερο, βέβαια, παιδιά, τώρα δεν το συζητώ. Να ρωτήσω, Σωτηρία, πάνω μου πώς έχω κάνει ζημιά, γιατί μου πέσε το μικροφωνάκι μας, το όλα οκ, με ακούς μια χαρά? Εντάξει, δεν είμαστε ντερεκάκι. Για να το δω. Μια χαρά. Μια χαρά είμαστε, εντάξει, γιατί κάνουμε και ζημιές. Τι έχω πάθει σήμερα? Λοιπόν, να περάσουμε στην ομορφιά. Αμέ. Υπάρχει το αποσμητικό μας, αυτό που βλέπαμε και στην έκθεση και σου είχα πει. Αυτό μου πες το τρως καταρχήν. Ναι, ότι αν δεν το χρησιμοποιήσεις, μπορείς να το τρίψεις και να το φας. Όπως και με την πλάκα, όταν τελειώσει, όταν μικρύνει πολύ μαγειρική πλάκα, το υπόλοιπο μπορείς να το τρίψεις και να το βάλεις στο φαγητό σου. Ναι, ότι Δεν πετάμε Ακριβώς, κάτι δηλαδή. δεν πετάς κάτι και εννοούμε ότι το αποσμητικό μπορείς, τον αποσμητικό κρίσταλο μπορείς να τον φας, ότι δεν υπάρχει τίποτα πρόσθετο μέσα. Δεν έχει πάραμπεν, δεν έχει αλκοόλι, δεν έχει τίποτα. αυτό ρε εσύ με τι γεύση τρώγεται, ας πούμε? Αλάτι είναι. Όπως Απλά όλοι. έχει διαφορετική μορφή. Όλα έχουν αλάτι δηλαδή. Ακριβώς, η βάση είναι το αλάτι. Τώρα Το ορυκτό αλάτι Το μαλαϊών. πιστεύεις ότι σε τόση ώρα εκπομπή, μισή ώρα τώρα το πιασα? Δεν πειράζει, το πιάσε όμως. Το πιασα. Μη σου πω θα το πάω, θα το κάνω όλα μαζί.